αν δεν έχεις data, απλά μαντεύεις. Στο retail ο ρόλος της τεχνολογίας έχει αλλάξει. Δεν είναι πλέον υποστηρικτικός, αλλά είναι μέρος της εμπειρίας του πελάτη. Πρέπει να έχεις μία λύση η οποία ξέρεις ότι δουλεύει και σε περίοδους αιχμής μπορεί να αντέξει τον φόρτο και μπορεί να αναβαθμιστεί πολύ εύκολα. Έπρεπε να ξέρεις για να μπορείς να προβλέψεις. Οπότε τα data που είχαμε και τα στατιστικά ήταν πολύ λίγα για να μπορεί να γίνει μια πρόβλεψη είτε στην κατανομή των agents είτε σε περίοδους αιχμής. Οπότε αν δεν έχεις data, απλά μαντεύεις. Έπρεπε όλες οι κλήσεις που λαμβάνουμε να έχουν μια συγκεκριμένη ροή και ο πελάτης να ξέρει πάντα ότι μπορεί να εξυπηρετηθεί χωρίς εκπλήξεις.